Πού και πού, πού και πού. Κοιτάμε και καθρέφτη. Για λέγε, πώς θα περάσει στο στρατό? Καλά. Καλά. Σοβαρά. Εμένα δεν με πήρανε. Στο στρατό δεν με πήραν. Ξέρεις γιατί? Γιατί, Νίκο? Είναι μεγάλη ιστορία. Όλοι οι ψυχίατροι, Στέφανε, είναι ανισόρροποι. Θέλεις να υπηρετήσεις, μου λέει. Άκου να τη ρωτάει. Αν θέλω, λέει, να με στείλετε στην πρώτη γραμμή να τους στερήσω όλους. Όλους. Τούρκους, Βούλγαρους, Σλάβους, Αλβανούς, όλους τους τριγύρω. Μα δεν έχουμε πόλεμο. Επιμονεί ο γιατρός να παραστέλνει τον ηλίθιο. Να κάνουμε. Τη φυλάμε το στρατό και κάθεται. Με κοίταξε. Τον κοίταξα. Χαφιές τον Αμερικάνο ο γιατρός. Στο τέλος, οι τρελοί και οι προδότες βγάλανε τρελό εμένα. Και τελειώσαμε κιόλας.